Φίλοι μου, γεια σας. Αποφάσισα να κάνω αυτό το βίντεο για να σας πω για ένα θαυμαστό γεγονός που μου συνέβη. Τη Μεγάλη Παρασκευή στις 17 Απριλίου του 2020 είχα βγει για να περπατήσω λίγο. Εκείνη την ώρα είδα στον ουρανό ένα σταυρό που σχηματιζόταν από τα σύννεφα. Έβγαλα λοιπόν το κινητό μου και τράβηξα 2 φωτογραφίες. Ανεβάζοντας αυτές τις φωτογραφίες στον υπολογιστή, παρατήρησα ότι υπήρχαν και κάποιες μορφές. Έτσι αποφάσισα να τις ανεβάσω στο Facebook για να πάρω και τη γνώμη των άλλων και να μου πούν πρώτα τι βλέπουν αυτοί. Τα περισσότερα σχόλια που έλαβα ήταν θετικά. Οι πιο πολλοί λένε ότι βλέπουν τη φιγούρα του Χριστού στο Σταυρό και κάποιες άλλες μορφές. Κάποιοι ακόμα μου ανέφεραν ότι είδαν και κάτι παρόμοιο και σε άλλες περιοχές της Ελλάδος και κάποιοι άλλοι μοιράστηκαν παλιότερες αντίστοιχες φωτογραφίες τους. Προσωπικά, εγώ βλέπω καθαρά τη φιγούρα του Σταυρωμένου που είναι κρεμασμένο στο Σταυρό, καθώς και 2 άλλες φιγούρες που είναι πάνω από το Σταυρό. Επίσης βλέπω στη βάση του Σταυρού μία μικρή φιγούρα που φαίνεται να είναι γυμνή και να σκαρφαλώνει στο Σταυρό, απλώνοντας το αριστερό χέρι προς τον Κύριο. Βεβαίως, είναι σεβαστή και κάθε άλλη άποψη, αρκεί παρακαλώ να είναι αποτυπωμένη χωρίς να προσβάλλει και να χλευάζει. Βέβαια, γνωρίζω ότι αυτά είναι συνηθισμένα στο Facebook και στα κοινωνικά δίκτυα, αλλά τουλάχιστον από αδελφούς χριστιανούς περιμένω να εκφραζόμαστε πιο κόσμια. Εδώ είναι λοιπόν η πρώτη φωτογραφία, αυτή που έχω ανεβάσει στο Facebook. Το μόνο που έχω κάνει είναι να τονίσω το contrast για να φαίνεται λίγο πιο έντονα το λευκό πάνω στο μπλε και να τη γυρίσω όρθια, έτσι, γι' αυτό βλέπετε και τα καλώδια εδώ. Θα το δείτε και στη δεύτερη φωτογραφία. Λοιπόν, για πάμε λοιπόν να κάνουμε ένα zoom. Να σας πω εγώ ότι βλέπω την προσωπική μου άποψη. Καταρχήν είναι ο Σταυρός, έτσι, είναι πεντακάθαρος νομίζω. Και δεξιά υπάρχει κι άλλος ένας Σταυρός, εδώ, συνδεμένος σχεδόν με τον πρώτο. Αν δείτε εδώ τελειώνει ο πρώτος Σταυρός και από κάτω ακριβώς είναι το ξύλο του δεύτερου Σταυρού. Το βασικό τώρα που είδα και εγώ στην αρχή είναι αυτή εδώ η μορφή. Να κάνουμε λίγο πιο κοντινό zoom. Αυτή η μορφή που φαίνεται να είναι πάνω στο Σταυρό. Νομίζω για μένα είναι ξεκάθαρο εσταυρωμένος. Δεν ακουμπάει στο Σταυρό. Είναι κρεμασμένος. Εδώ είναι το πρόσωπό του. Βλέπετε μάτια και μύτη και στόμα, όλα. Τα μαλλιά που είναι εδώ μακριά και ματιστά. Εδώ κάνει μια χαρακτηριστική γωνία τα πόδια και κουμπάνε πάνω στο ξύλο. Αν δούμε και άλλες ορθόδοξες εικόνες όπως παρουσιάζουν τη Σταύρωση, φαίνεται και εδώ αυτή η γωνία που κάνουν τα πόδια και είναι γερμένος από τη μία μεριά. Το άλλο τώρα περίεργο που βλέπω πάνω στο πάνω άκρο του Σταυρού είναι μία άλλη φιγούρα εδώ. Πάλι εδώ το πρόσωπό της και χέρια ή φτερά, δεν ξέρω, δεν μπορώ να καταλάβω ακριβώς. Και εδώ είναι τα πόδια που είναι σκαρφαλωμένοι πάνω στο Σταυρό. Και ακριβώς από κάτω κάτι που είναι σαν άγγελος, σαν να έχει κάποια φτερά ανοιχτά εδώ. Τώρα στη βάση του Σταυρού, πολλοί που δεν μπορεί να μην το έχετε παρατηρήσει, εγώ βλέπω ξεκάθαρα μια φιγούρα ενός ανθρώπου, ο οποίος είναι γυμνός και απλώνει το αριστερό του χέρι προς τον Κύριο. Το βλέπουμε και εδώ. Εδώ είναι το κεφάλι, τα οπίστια, τα πόδια του και το αριστερό χέρι που εκτείνεται προς τα εδώ. Αυτός μάλλον είναι ο Αδάμ, όπως φαίνεται και στις ορθόδοξες αγιογραφίες της Σταύρωσης. Βέβαια εκεί παρουσιάζεται με ένα κρανίο, συνήθως, πάνω στο οποίο τρέχει το αίμα του Χριστού. Και αυτή είναι η ορθόδοξη αγιογραφία της Σταύρωσης.
Βλέπετε πάλι εδώ ότι ο Χριστός δεν είναι καρφωμένος πάνω στο σταυρό ακριβώς. Απλώς κρέμεται, έτσι είναι καρφωμένα τα χέρια του και κρέμεται το σώμα του. Δεν ακουμπάει πάνω στο σταυρό. Γέρνει το κεφάλι του από την αριστερή μεριά. Και αυτή η χαρακτηριστική πάλι γωνία εδώ που κάνει στα γόνατα. Εδώ είναι ο Αδάμ, το κρανίο του Αδάμ. Και αριστερά η Παναγία και ο Ιωάννης ο μαθητής. Εδώ είναι ο άλλος σταυρός, δεξιά, που είναι ο καλός ληστής αυτός. Κοιτάζει στον ουρανό, βλέπετε τον πατέρα. Εδώ είναι οι άγγελοι και κάπου στο βάθος είναι και ο κακός ληστής που δεν μετανόησε. Πάλι εδώ έχει μακριά τα μαλλιά ο Κύριος. Αυτή είναι η δεύτερη φωτογραφία που τραβήχτηκε 2 λεπτά αργότερα. Βλέπετε εδώ και την κολόνα. Δηλαδή η αυθεντική ήταν αυτή εδώ. Έτσι την τράβηξα κάθετα και τη γυρνάω οριζόντια για να φαίνεται καλύτερα. Λοιπόν, να κάνουμε πάλι zoom. Βλέπετε ότι είναι 2 λεπτά αυτή αργότερα και πάλι φαίνεται η φιγούρα εδώ. Σαν να φεύγει κάπως από το σταυρό, αρχίζει να φεύγει. Εδώ βλέπουμε πάλι το πρόσωπο και εδώ φαίνεται κάτι σαν μαντήλα. Είναι σαν αυτό που φοράγαν αυτή την εποχή του Χριστού, τις μαντήλες, όπως είναι ακριβώς και ο Πάουελ ο ηθοποιός στη γνωστή σειρά που μας δείχνουν κάθε χρόνο του Τζεφιρέλη. Φόραγε αυτήν εδώ τη μαντήλα και κάποιον χιτώνα. Εδώ πάλι βλέπουμε το χαρακτηριστικό, τη γωνία αυτή που κάνει στα γόνατα. Πάλι φαίνεται και ο δεύτερος σταυρός εδώ. Τώρα πάνω δεν μπορώ να ξεχωρίσω κάτι. Θα τη βάλω να μου πείτε κι εσείς πως ακριβώς τι φαίνεται. Ίσως αυτό μπορεί να πει κάποιος ότι είναι μια φιγούρα εδώ που απλώνει τα χέρια του. Και πάλι στο κάτω μέρος νομίζω φαίνεται πεντακάθαρα πάλι. Αυτή η φιγούρα εδώ με το κεφάλι που είναι γυμνή, με το ένα πόδι που σκαρφαλώνει πάνω στο σταυρό και απλώνει το αριστερό χέρι. Αυτό είναι 2 λεπτά αργότερα τραβηγμένο, έτσι. Να κάνω πάλι zoom εδώ και στο πρόσωπο. Βλέπουμε εδώ χαρακτηριστικά. Αυτό το που είναι σαν μαντίλι. Και εδώ προφανώς τα πόδια έτσι που χωρίζουν, το γόνατο. Σας λέω τώρα τι βλέπω εγώ. Εντάξει, μπορεί κάποιος να πει ότι εγώ δεν βλέπω τίποτα. Δεκτό είναι γι' αυτό. Εδώ είναι και τα αρχεία της φωτογραφίας. Βλέπετε και το time stamp, δηλαδή αυτό που βάζει αυτόματα το κινητό, που λέει 2020, 2020 δηλαδή 04, που είναι ο μήνας Απρίλιος, 17, 18.04 που είναι η ώρα. Δηλαδή στις 6 και 4 ήταν η πρώτη φωτογραφία και εδώ είναι η δεύτερη φωτογραφία στις 6 και 6. Πάλι 2020, 04-17. Εδώ είναι λοιπόν η περιοχή που τράβηξα τη φωτογραφία. Κοντά στις γραμμές ανάμεσα Αθηνών και Κανελοπούλου, για όσους γνωρίζουν εδώ την περιοχή της Αγιάς. Λίγο μετά είναι η εκκλησία του Αγίου Ιωακήμ, εδώ κοντά στη διάβαση. Είχα περάσει από εκεί από την εκκλησία απ' έξω και μετά είδα αυτό και είπα να το βγάλω μια φωτογραφία με το κινητό μου. Εδώ είναι χιλιάδες κοινοποιήσεις και τα μηνύματα. Αυτό είναι μόνο από το δικό μου στο δικό μου προφίλ ό,τι φαίνεται.
Βλέπετε εδώ τα μηνύματα. Οι περισσότεροι συμφωνούν, αλλά βέβαια υπάρχουν και πάρα πολλά μηνύματα, όχι πάρα πολλά, είναι κάποια μηνύματα που γράφουν έτσι χλευαστικά σχόλια. Αναμενόμενο βέβαια. Εντάξει, όποιος θέλει μπορεί να το πιστέψει, δεν είναι υποχρεωτικό. Όπως καταλαβαίνετε δεν μπορώ να απαντήσω σε όλα. Γι' αυτό έκανα αυτό το βιντεάκι και να σας εξηγήσω πώς έγινε. Και φυσικά δεν είχα σκοπό να γίνει όλος αυτός εδώ ο χαμός, αλλά δεν μπορούσα να το κρατήσω και για μένα έτσι αποκλειστικά, εφόσον το έβγαλα και το είδα. Νομίζω ότι έπρεπε να το μοιραστώ με όλους και ας βγάλει ο καθένας τα συμπεράσματά του. Φέτος είναι μια πολύ δύσκολη χρονιά για όλο τον κόσμο και ειδικά για εμάς τους Ορθοδόξους. Είναι η πρώτη φορά για όλους μας όπου διανύσαμε την Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα με κλειστούς στους ναούς μας, χωρίς να έχουμε τη δυνατότητα να συμμετέχουμε στις λειτουργίες. Δεν μπορέσαμε ούτε να κοινωνήσουμε, ούτε καν να προσκυνήσουμε τον επιτάφιο. Βέβαια, έτσι αποφάσισε η ηγεσία της Εκκλησίας. Αυτό όμως δεν μετριάζει την απογοήτευση, τη λύπη μας και τη δίκαιη αγανάκτηση που εκφράζεται και δημόσια από πολλούς ιερωμένους μας. Σε πολλά ορθόδοξα κράτη αντίθετα με μας, οι πιστοί συμμετείχαν σε λειτουργίες σε ανοιχτό χώρο, τηρώντας αποστάσεις ο ένας από τον άλλον, και η περιφορά του επιταφείου έγινε κανονικά. Ακόμα και εδώ υπήρχε άποψη, από πολιτικό μάλιστα που είναι εκτός της Εκκλησίας, να γίνει η περιφορά του επιταφείου και ο κόσμος τουλάχιστον να παρακολουθεί από τα μπαλκόνια του. Αλλά δεν εισακούστηκε. Αδελφοί μου, ελπίζω αυτή η φωτογραφία να έδωσε κάποιο κουράγιο και σε εσάς, όπως και σε εμένα, που το βλέπω σαν ένα σημάδι παρηγοριάς. Ο Κύριος δεν μας εγκαταλείπει ποτέ και έτσι δεν πρέπει να φοβόμαστε όσες δυσκολίες και να αντιμετωπίσουμε τώρα και στο άμεσο μέλλον. Εύχομαι σε όλους καλή Ανάσταση με υγεία και να τελειώσει γρήγορα ο φετινός πειρασμός και να μην έχουμε και συνέχεια. Δείτε και το άλλο μου βίντεο για τα θαύματα των Αγίων και της Παναγίας και κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου. Σας ευχαριστώ πολύ.